Ήταν μια καλοκαιρινή βραδιά, όταν από το ανοιχτό παράθυρο άκουσα μια υπέροχη ροκ μελωδία που την έφερε ο άνεμος. Ήταν γλυκιά και σαγηνευτική και την τραγουδούσαν δύο φωνές που συνδυάζονταν άψογα, όπως το γαμπάρι και το τζιν. Βάζω σε μια σακούλα την πίτα που τρώω με βάση τη στο ρεβίθι, κόβω ένα μανταρίνι από τον κήπο και βγαίνω από το σπίτι. Ακολουθώ τη μουσική ως εκεί όπου νομίζω ότι φτάνει, στην παραλία. Κοιτώ γύρω μου, μα δεν βλέπω κανέναν για χιλιόμετρα. Μέχρι και η άμμο συνελεία, σαν να μην την είχε πατήσει ποτέ κανείς. Κάθομαι, τελειώνω το φαγητό και ενώ ο ήλιος δείει, συνειδητοποιώ πως ο άνεμος έπαιξε μόνο για μένα. Γυρνώ στο σπίτι και αναζητώ έναν τρόπο να φυλάξω για πάντα τις αισθήσεις εκείνης της μέρας. Τον τρόπο αυτό το βρήκα σε ένα κοκτέιλ. Το ονόμασα The Spirit of Rock.